μάγεψε το κοινό του Ηρακλείου η παράσταση «Βάκχες» του Ευρυπίδη με ένα θίασο εξαιρετικών ηθοποιών να αποδίδει την κορυφαία τραγωδία της αρχαίας ελληνικής πραγματείας που απόψε ταξιδεύει στο Ρέθυμνο και αύριο στα Χανιά. Ανάμεσά τους και ο Δημήτρης Λάλος, γνωστός ως τηλεοπτικός Μαθιός, που δήλωσε πως και ο ίδιος αισθάνεται πλέον κριτικός, καθώς οι δεσμοί του με το νησί έγιναν πιο ισχυροί μέσα από την επιτυχημένη σειρά «Σασμός». Σε λίγο η χώρα ολόκληρη θα χορεύει όταν ο Βάκχος θα οδηγεί τους θεάτους. Στο κατάμεστο κηποθέατρο του Ηρακλείου για δεύτερη συνεχή βραδιά, οι Βάκχες του Ευρυπίδη με τον Δημήτρη Λάλο και τον Γιώργο Χριστοδούλου στους κύριους ρόλους της τραγωδίας καθήλωσαν το κοινό. Μια παράσταση που με τη σκηνοθετική ματιά της Έλενας Μαυρίδου διερευνά τη διονυσιακή μανία σε μια άκρος δυναμική εκδοχή. Γιατί πρέπει οπωσδήποτε να τιμήσουμε το Θεό! Ο λόγος του Ευρυπίδη συνδυάζεται με την σύγχρονη και την παραδοσιακή μουσική και με μια κινησιολογία βασισμένη στην τελετουργία των αναστεναρίων. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε στην Κρήτη. Όχι μόνο γιατί αγαπάμε την Κρήτη και μας αγαπάει, αλλά γιατί υπάρχει μια ευκαιρία να επικοινωνήσουμε την παράστασή μας, τις Βάκχες, το Ευρυπίδη, με όλο τον κόσμο. Γιατί πιστεύουμε ότι μια αρχαία τραγωδία δεν είναι μια παράσταση, αλλά είναι και ένα κάλεσμα προς μια συνάντηση για να βρεθούμε όλοι μαζί, σε ένα κοινό τόπο. Υπάρχει ένα συνδυασμό πολλών διαφορετικών πραγμάτων. Υπάρχουν οι θεατρικές μάσκες που είναι μεγάλες, πολύ μεγάλες σε μέγεθος. Δηλαδή, ο θεατής έχει την ευκαιρία να απολαύσει μάσκες οι οποίες έχουν και μια γλυπτική αξία. Είναι ιδιαίτερα εφάνταστες. Υπάρχει μια κινησιολογία η οποία είναι επηρεασμένη από τα αναστενάρια, που είναι κάποιες γιορτές που καταλήγουν σε πυροβασία. Οπότε η κινησιολογία του χορού είναι επηρεασμένη από αυτό. Και επίσης φυσικά έχουμε τον υπέροχο λόγο του Ευρυπίδη που μας βάζει μέσα στην ιστορία των Βακχών και του Διονύσου. Η παράσταση ταξιδεύει σε επιλεγμένες πόλεις όλο το καλοκαίρι με την Κρήτη να έχει την τιμητική της. Πρώτος σταθμός η Ιεράπετρα. Ακολούθησε το Ηράκλειο, απόψε το θέατρο Εροφύλη του Ρεθύμνου και αύριο το βράδυ το θέατρο Ανατολικής Τάφρου στα Χανιά. Εντάξει, η Κρήτη με αγαπάει πάρα πολύ και εγώ την αγαπώ πραγματικά. Ο θείασος είναι εξαιρετικός, είμαστε 14 άτομα. Το ότι βρισκόμαστε εδώ είναι για μας πάντα ένα ευτύχημα. Είναι μια δουλειά η οποία είναι αν θέλετε, σε μια επαφή με το τώρα και οι Βάκχες έχουν δηλαδή μια πρόταση σε σχέση με το τώρα. Ο Δημήτρης Λάλος, που για τρίτη συνεχή σεζόν θα ενσαρκώσει τον τηλεοπτικό Μαθιό στην επιτυχημένη σειρά «Σασμός», αναφέρθηκε στην αγάπη που εισπράττει από τους κριτικούς. Μια αγάπη αμοιβαία, καθώς όπως εξήγησε και ο ίδιος, πλέον αισθάνεται πως η Κρήτη είναι η ιδιαίτερη πατρίδα του. Νομίζω από τότε που έχω ξεκινήσει να παίζω στο «Σασμό», η Κρήτη πραγματικά έχει γίνει μια ιδιαίτερη πατρίδα μου. Είχα πάντα βέβαια πολύ στενούς δεσμούς με την Κρήτη, με φίλους, με συντέκνους μου, αλλά και μετά το Σασμό πραγματικά έχει γίνει για μένα μια ιδιαίτερη πατρίδα.